Λάθος, τηλέφωνα να ξέρουμε να μοιράζουμε από εδώ και από εκεί. Το πατέρα σου που σάψε μια άρα στο κελί, δεν ήξερες να τον βγάλεις. Μα ήθελα πιο γρήγορα γινότανε, βρε μπαμπά. 300.000 μου ζητήσανε, πού να τους βρω, δανείστηκα. Και μου το λες να συγκινηθώ. Ευλόγησον. Τον λαό σου, δεν τον έφερες πάλι μαζί. Από αυτόν δανείστηκα. Δεν πιστεύω να του κάτσεις. Μόνο για 300. Μπαμπά, τι λόγια είναι αυτά. Πούλα ευλογημένη, πούλα. Αλλά τέτοιο ζώνη σου εσύ πάντα, τέτοιο ζώνη. Ναι. Κάνε μωρή καμιά γόνη εκκλησία. Κάνε καμιά μωρή Μπογδάνο. Το Παπαδαρίδο έχει τρίκα το παγκάρι. Έλα, Ανέστη, για τελείωνε. Και να μην σε ξαναδώ αύριο πάλι εδώ, Και πού είσαι? Η φοφόκα και τα μάτια σου, έτσι. Και τους μπάτσους έχεις μωρή Γκιζέλα. Δεν πιστεύω να με έδωσες εσύ. Πούλα ευλογημένε, πούλα. Μάρκερ. Έλα βάλω το σταυρό. Ναι, μάλιστα. Κάποτε βάζανε το ληστή επί του σταυρού, τώρα βάλουν το σταυρό επί του ληστού. Ο σταυρός σε μάρανε. Αχ, Χριστέ άνθρωπε. Φορκέται και σαν κόσμημα, πάτερ. Μην τον εξαγριώνετε, παπά μου. Πάλι εγώ θα ακούσω τον εξάψαλμο. Αρχίσαμε τις Σολομονικές πάλι. Όχι, λέμε εδώ με τον Παπαλάμπρου, μια και θα μας πάει με το αυτοκίνητο, να έρθει στο σπίτι μετά να φάμε. Ξέχνα το θέλω να κοιμηθώ. Δεν είμαστε για μπαγκέρες σήμερα. Δώστε κάτι καλέ. Μια εβδομάδα έχω να βάλω ψωμί στο στόμα μου. Μη στεναχωριέσαι, την ίδια γεύση. Δεν είμαστε καλά, καλέ, δεν είμαστε καλά. Και τι με νοιάζει με ένα αγόρι μου που είσαι 2